γραμματεπώνυμο ιδιότητα. Νίκος Παπαγεωργίου, μέλος της γραμματείας του. Πάμε. Γιατί βρισκόμαστε εδώ και τι θα γίνει μετά από εδώ και πέρα. Υλοποιούμε την υπόσχεση που δώσαμε ακριβώς αυτό το σημείο λίγες εβδομάδες πριν στην Υπουργό Εργασίας και στην κυβέρνηση συνολικά, ότι από εμάς δεν ξεπερδεύει, από την εργατική τάξη, τα ταξικά σωματεία δεν ξεπερδεύει. Είμαστε εδώ να δηλώσουμε όχι μόνο την αντίθεσή μας στα σχέδια που έχουν για το επόμενο διάστημα, πέρα από την τρίτη αξιολόγηση και ό,τι αυτή σέρνει μαζί της μαζί με τα 95 προαπαιτούμενα, υπάρχουν ήδη σήμερα σε εφαρμογή και τα 4 μνημόνια και ακόμα και μέτρα που δεν έχουν εφαρμοστεί ακόμα, εφαρμόζονται τώρα. Λοιπόν, και την αντίθεσή μας και κυρίως όμως κάλεσμα στον εργαζόμενο λαό για τις 9 του Νοέμβρη στο μεγάλο συλλαλητήριο του Πανεργατικού Αγωνιστικού Μετώπου. Κύριε Παπαγεωργίου, τι συμβολισμό έχει η συνέντευξη τύπου που θα δοθεί στο γραφείο της Υπουργού Εργασίας? Πριν λίγες εβδομάδες δεν μας δέχτηκε. Είχαμε ζητήσει συνάντηση από την Υπουργό Εργασίας και δεν μας δέχτηκε. Είχαμε λοιπόν δεσμευτεί τότε ότι είτε έτσι είτε αλλιώς θα επιβάλλουμε να μάθει ο κόσμος τι σχεδιάζουν, τι σκοπό έχουν και βεβαίως να δηλώσουμε τα αιτήματά μας, τα αιτήματα που έχει σήμερα ο εργαζόμενος και η οικογένειά του. Ευχαριστώ πολύ.